Τώρα θέλω να καλωσορίσω στη συχνότητα μια εμβληματική φυσιογνωμία της σύγχρονης πολιτικής και στρατιωτικής ιστορίας της πατρίδας μας, ο οποίος σήμερα δίνει όλη την ικμάδα των δυνάμεών του στην υπόθεση των γερμανικών οφειλών και επανορθώσεων. Αντιστράτηγος εν αποστρατεία, ο κύριος Δημήτρης Αλευρομάγειρος, ο οποίος ως ταγματάρχης την εποχή του Ατίλα κράτησε ό,τι μπορούσε να κρατηθεί στη Λευκοσία, αυτός και οι συμπολεμιστές του. Και γιατί σήμερα ο κύριος Αλευρομάγειρος? Διότι τα όσα είπε αρξάμενος από την, πώς να το πω, θα το πω σικ, τη μείωση στρατιωτικού αποτυπώματος στα νησιά που ενδεχομένως υπάρχει και απαντήσεις δεν υπάρχουν. Το χορό έσυρε και ο περιφερειάρχης εκεί, ο κύριος Μουτζούρης. Εχθές στη Βουλή ρωτούσε ο βουλευτής και άλλο ότι υπουργός άμυνας, ο κύριος Αποστολάκης. Το ίδιο πράγμα που λέει ο κύριος Αλευρομάγειρος. Ξέρετε τι απάντηση πήρε? Το αν αντικαταστάθηκαν ή όχι είναι απόρριτον. Αυτά που φύγαν. Καταλάβατε. Λοιπόν, καλημέρα στρατηγέ. Καλή σας μέρα σε εσάς και τους ακροατές και ευχαριστώ για τα ευγενικά σας λόγια. Θέλω πριν από οτιδήποτε άλλο όμως, από οτιδήποτε άλλο, επειδή υπήρξατε ένας από τους πρωταγωνιστές με τους συμπολεμιστές σας στη μάχη της Λευκοσίας, θέλω να σας ρωτήσω, ένα χρόνο πίσω από το 1974 στο κίνημα του ναυτικού υπήρξε το εμβληματικό βέλος με κυβερνήτη τον αείμνηστο Παπά. Το βέλος κόντεψε πριν μερικές μέρες να βουλιάξει στο Θερμαϊκό και δεν υπάρχει τσίπα. Στρατηγέ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την επίκαιρη αυτή η ερώτηση. Δεν είναι η πρώτη φορά, είναι η δεύτερη εντός του έτους. Συνδεόμουν πάρα πολύ με τον αποθανόντα Ναύαχο και μάλιστα ήμουνα στο σύνδεσμο των φίλων του Βέλους από το 2000. Πρέπει να σας πω ότι πριν δύο χρόνια είχα στείλει μια επιστολή στην πολιτική και στρατιωτική ηγεσία του Υπουργείου στον κύριο Χατζηδάκη, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος προηγουμένως είναι ένα αποστρατεία ναύαχος και προηγουμένως ήταν επιτυχημένος δήμαρχος Παλαιού Φαλήρου κάπου 15 με 20 χρόνια, στο σύνδεσμο φυλακισμένων εκ των πιστέντων 67-73. Και έλεγα την ανησυχία μου, διότι μετά το θάνατο του Νίκου Παπά το 2013 άρχισε να εκφυλίζεται λίγο η γιορτή που γινόταν στο Φλίσβο και από το 2019 έχει καταργηθεί, έχει φύγει το βέλος και έχει πάει εκεί που πήγε και γίνεται μια μικρή τελετή για μένα, εγκρυπτό και παραβίστο, στη σχολή ναυτικών δοκίμων. Φέτος συμπληρωθήκαν 50 χρόνια από το κίνημα του ναυτικού, το οποίο κίνημα του ναυτικού, σημειώνω, έχω παρουσιάσει κατά την παράληψη και το βιβλίο του του αρχιπλιάχου του πολεμικού ναυτικού, του Τάκη του Χατζιπέρου, ο οποίος ήταν ένα από τα 30 μέλη στο βέλος, όταν έγινε η ανταρσία του 1973. Συγκλώνησε στη Θέμελα τη Χούντα. Έσβησε το μύθο ότι οι ένοπλες δυνάμεις καθολικά ήταν χουντικοί και βέβαια το δυστύχημα είναι ότι δεν έριξε την κυβέρνηση όπως δεν την έριξε τη Χούντα και το Πολυτεχνείο και δυστυχώς έπεσε από την καταστροφή της Κύπρου. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτή η εμβληματική το εμβληματικό αυτό πλοίο είναι η ζώσα δημοκρατική, αντιδικτατορική ιστορία. Είχα στείλει λοιπόν μια επιστολή. Ο μόνος που μου απήντησε με ευγένεια ήταν ο τότε αρχηγός του ΓΕΝ, ο Ναύαρχος Πετράκης, ο οποίος μου είπε ότι το πλοίο είναι στη Βόρειο Ελλάδα, έχει μεγάλη επισκεψιμότητα. Του είπα όμως, αφού του έστειλα τις δύο διαταγές, την απόφαση του Υπουργείου του 2000 που έλεγε ότι θα τιμώνται οι ένοπλες δυνάμεις για την αντίσταση κατά της Χούντας με αφορμή και με κορυφαία εκδήλωση το κίνημα του ναυτικού στις 22 το Μάιο, κάθε Μάιο, και γινόταν αυτή η εκδήλωση συνεχώς με πολύ κόσμο, με τους δοκίμους, με πάρα πολλούς, και ήταν ένα μάθημα, πέραν του ότι ήταν μια τιμητική παρουσία του μέλους εκεί πέρα. Είχα εκφράσει την ανησυχία μου χωρίς να ξέρω τις λεπτομέρειες αυτές
και πολύ πριν κινδυνέψει, έγινε και αργότερα με αφορμή και άλλα πράγματα και με τη δράση του Παναγιώτη, του Τάκη του Χατζησπέρου, επερώτηση στη Βουλή. Και πρόσφατα, μια και που αναφέρατε για τα νησιά, τον κύριο Αποστολάκη, ο οποίος ήταν και αρχηγός του ναυτικού και κατόπιν αρχηγός ΓΕΘΑ και κατόπιν υπουργός Εθνικής Άμυνας, ανέφερε και ο κύριος Αποστολάκης προχθές την τραγωδία αυτή και πιστεύω ότι αυτό τουλάχιστον το συμβάν θα δώσει έναυσμα να λυθεί επιτέλους αυτό το θέμα, διότι υπάρχει στην κοινή γνώμη η υποψία ότι κάποιοι δεν θέλουν το βέλος και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Είναι μια δραματική εξέλιξη στη σκέψη της σύγχρονης πολιτείας απέναντι σε ανθρώπους οι οποίοι έπαιξαν κόρα γράμματα τη ζωή τους για να παγκοσμιοποιήσουν την αντίδραση των Ελλήνων κατά τις χούντες. Αυτό το ξέρουμε ότι υπήρχε αντίδραση. Είναι υποψία, στρατηγέ μου, ή όντως κάποιους τους ενοχλεί και η ύπαρξη μόνο του βέλους? Κοιτάξτε, δεν μπορώ να πω διαφορετικό, διότι τα σημάδια είναι αυτά. Υπάρχουν και κάποιες πληροφορίες ότι υπάρχουν και διάφορες αντιζηλίες μέσα στους κόλπους εκεί πέρα και ήταν εμπόδιο ο Νίκος Παπάς και μόλις έφυγε ο Νίκος Παπάς προσπαθούν να το εξαφανίσουν. Εάν προχθές βούλιαζε το μέλος θα είχαν ησυχάσει αυτοί. Ευτυχώς διεσώθη και ελπίζω το Υπουργείο Άμυνας, το οποίο διοικείται από έναν συμπαθέστατο και για μένα άνθρωπο, τον κύριο Δέντια, να λύσει αυτό το γρίφο και να τελειώσει αυτή η ιστορία. Θέλω να πάω σε κάτι άλλο, αλλά πριν από αυτό θέλω να σας ρωτήσω, ωστόσο, με την εμπειρία που έχετε. Με συγχωρείτε, πολλά δεν μαζεύονται. Δηλαδή, ανθρωπιστική... Ακούστε, κύριε Λευρομάγειρο. Παρακαλώ. Ακούστε. Έχουμε ανθρωπιστική αποστολή στη Λιβύη με νεκρούς. Ναι. Στεφανοβίκιο βουλιάξαν τα ελικόπτερα. Ναι. Βάση αεροπορική Αγχιάλου εκρήξεις σαν μανιτάρια. Το βέλος παραλίγο να βουλιάξει. Με συγχωρείτε, σαν πολλά δεν μαζεύονται. Ναι, είναι όντως δυσάρεστο. Δεν θα μπω όμως σε λεπτομέρειες τι έγινε για τα άλλα, διότι δεν μπορώ να τα ξέρω και ελπίζω και έχω εμπιστοσύνη στον κύριο Δένδια ότι όλα αυτά τα πράγματα θα απαντήσει. Και έχει απαντήσει μερικώς, αλλά θα απαντήσει ολοκληρωτικά μετά την ολοκλήρωση των εξετάσεων. Εκεί αρκούμε στην εμπιστοσύνη. Δεν μπορεί να χάσω πλήρως την εμπιστοσύνη μου. Όμως είναι δυσάρεστα φαινόμενα. Το κρατώ. Πάω στο επόμενο ζήτημα που θέλω να σας θέσω σήμερα. Διότι μετέχετε και εμβληματικά μετέχετε στο Εθνικό Συμβούλιο για τις Γερμανικές Οφειλές και Επανορθώσεις. Από το 2004. Μάλιστα. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός συναντάται με τον καγκελάριο Σόλτς. Κουβέντα γι' αυτό. Ο αρχηγός του τρίτου τη τάξη και φερόμενου ως δεύτερου στις ευρωεκλογές κόμματος, ο Νίκος Ανδρουλάκης, επίσης συναντάται με τον καγκελάριο, κουβέντα γι' αυτό. Τι γίνεται εδώ, δεν μας αφορά το θέμα? Δυστυχώς, κύριε Σαχίνη, το ξέρετε πολύ καλά το θέμα, έχετε και κατά επανάληψη μιλήσει με τον συγγραμματέα, τον Αριστομένη, τον Σιγκελάκη. Είναι ένα θέμα το οποίο... Να σας πω κάτι το οποίο μου είχε κάνει τεράστια εντύπωση για τη σύγχρονη περίοδο που αναφέρατε, πέραν της προχθεσινής συνάντησης με τον καγκελάριο. Προεκλογικά, σε μια συζήτηση ο κύριος Κέρτσος, ο οποίος τότε ήταν ο νυν υπουργός, ήταν τότε εκπρόσωπος του κυρίου Πρωθυπουργού, είπε κάτι το οποίο... Με συγχωρεί πάρα πολύ ο κ. Χέρσος, είναι αδιανόητο. Δεν μπορούμε να ασχολούμε, θα λέει, με τις γερμανικές οφειλές. Αυτά είναι παλιά ξυλά στα φύλλα. Και έγινε ο χαμός. Και δυστυχώς, για μένα δυστυχώς, όταν ρωτήθηκε ο κ. Πρωθυπουργός ως υποψήφιος τότε για τις εκλογές, είχε πει ότι αυτά τα οποία λέτε είναι λαϊκισμός, εμείς δεν έχουμε αλλάξει τη σκέψη μας για τις γερμανικές οφειλές. Και ποια είναι αυτή η σκέψη? Το 2019, το επαναλαμβάνω, μας είχαν καλέσει τότε και όλο το Συμβούλιο για τις Γερμανικές Οφειλές Ευρύστος στη Βουλή, παρακολουθήσαμε όλη τη συζήτηση. Στις 17 λοιπόν Απριλίου, ομόφωνα σχεδόν, η Βουλή των Ελλήνων αποφάσισε να επισημοποιήσει μετά από
πολλά χρόνια για δεύτερη φορά. Η πρώτη φορά ήταν ο Ανδρέας Παπανδρέου του 1994 που έκανε η ρηματική διακοίνωση, και να προσπαθήσει με συζητήσεις αρχικά και αν όχι να πιέσει και με νομικά θέματα να συζητηθεί επιτέλους αυτό το άγος, και θα έλεγα άγος κυρίως για τη Γερμανία, διότι δυστυχώς η σημερινή μεταναζιστική Γερμανία με την πράξη της δείχνει ότι στηρίζει αυτό το έγκλημα των ναζιστικών δολοφονιών, και απεφάσισε η Βουλή ομόφωνα να προβεί σε παραστάσεις κλπ. Και μάλιστα έγινε και μια νέα ρηματική διακοίνωση, την οποία τυπικά απέρριψαν οι Γερμανοί, όχι όμως ουσιαστικά, και όχι μόνο αυτό, αλλά μέσα στη Γερμανική Βουλή κατά μήνα Οκτώβριο πέρσι έγινε μεγάλη συζήτηση από το κόμμα της αντιπολιτεύσεως γιατί απέρριψαν τη ρηματική διακοίνωση της Ελλάδος. Και αντί εμείς, όπως έχει πει κατά παράδειγμα ο πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κ. Παυλόπουλος, ο οποίος πέρα του ότι ήταν πρόεδρος, είναι και διαπρεπής νομικός, ότι είναι παρούσες και διεκδικήσιμες. Και είμαστε και η μόνη χώρα παγκοσμίως, η οποία, και δεν είναι το θέμα των χρημάτων μόνο, το οποίο είναι τεράστιο αυτή τη στιγμή, διότι στη συνδιάσκεψη του 1947 είχαν κατοχυρωθεί για την Ελλάδα 7,5 εκατομμύρια δολάρια μου φαίνεται. Αυτή τη στιγμή είναι κάπου 500 δισεκατομμύρια ευρώ χωρίς τους στόχους. Είναι ένα τεράστιο ποσό. Αλλά δεν είναι θέμα το ποσό μόνο. Είναι το θέμα το ηθικό διά του ποσού. Ο Μανώλης Γλέζος, ο ύμνηστος πλέον πρόεδρος, ο οποίος αγωνίστηκε μαζί με πολλούς άλλους, με τον Απόστολο Σάντα και άλλους αντιστασιακούς, και κάνανε το συμβούλιο του 1995, είχε πει και είχε γράψει και ένα ωραίο βιβλίο που γράφει μέσα, μπορούμε να το δείτε αυτό το βιβλίο, και ένα μάρκονο ήταν, όλη την ιστορία των αγώνων για τις γερμανικές οφειλές, ότι και ένα μάρκονο ήταν, είναι υποχρέωση της Γερμανίας να το δώσει για να φύγει από την ίδια τη Γερμανία και να καταστεί παράδειγμα ότι δεν μπορούν να γίνουν εγκλήματα παγκοσμίως και να μην τιμωρούνται. Και δυστυχώς οι ελληνικές κυβερνήσεις διαχρονικά, θα έλεγα, με ορισμένες εξαιρέσεις, όπως είχαμε το 1994, όπως σας είπα, τη διακοίνωση του Ανδρέα Παπανδρέου, και το 2019 αυτή την απόφαση η οποία οδήγησε στη ρηματική διακίνηση. Και μου κάνει εντύπωση, πάλι το λέω, ότι ναι μεν ο κύριος Μητσοτάκης, ο οποίος μίλησε εκείνη την ημέρα και ήταν σύμφωνος με την πρόταση να γίνουν αυτές οι παραστάσεις προς τη γερμανική, σημερινή γερμανική διοίκηση, είπε ότι μην μιλάτε έτσι για τον κύριο Σκέρτσο, αυτό είναι λαϊκισμός. Και σήμερα ο κύριος Σκέρτσος, εντάξει, είναι και υπουργός. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Αυτά τα πράγματα είναι... είναι, πώς να το πω, δεν είναι θετικά, για να μην πω κάτι άλλο. Έρχομαι στο επόμενο θέμα, κύριε Αλευρομαγείρο, και το οποίο είναι ένα θέμα που πονάει, είναι το κυπριακό, το έχετε γνωρίσει από την καλή και από την ανάποδη, και εσείς και οι συμπολεμιστές σας και αυτοί που αφήσαν τα κοκαλάκια τους, σήμερα το 2023, σε 7 Δεκεμβρίου, αυτή η συνάντηση κορυφής στην Αθήνα έχει εκτός ατζέντας το κυπριακό, όταν η Τουρκία λέει ότι είναι δομικό, γεωστρατηγικό και γεωπολιτικό της οξυγόνο το ζήτημα της Κύπρου, για την οποία μιλάει πια για δύο χωριστά κράτη, το πάει στον οργανισμό των τουρκόφωνων χωρών, θα το πάει και στην Ισλαμική διάσκεψη, όχι ως παρατηρητή, ως πλήρη μέλος το θέλει. Λέει ότι ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, αφήστε τα ψηφίσματα, πρέπει να αναγνωρίσει δύο κυρίαρχα κράτη στην Κύπρο, και για μας είναι εκτός ατζέντας. Δυστυχώς είναι όπως τα λέτε, και δυστυχώς θα πω ότι πάλι εκτός ορισμένων περιπτώσεων που τελικά έχουν καταντήσει να είναι κάποιες φωτοβολίδες Ανδρέας Παπανδρέου, Τάσος Παπαδόπουλος, η ελληνική πολιτική ελίτ, και δεν μιλάω μόνο για τον κύριο Πρωθυπουργό το σημερινό, τίνει να θεωρεί
στο Κυπριακό βάρος. Αυτή είναι η διαχρονική ενδοτική πολιτική. Και βέβαια δεν έφτασε στο έγκλημα, αλλά η Χούντα, το ξαναλέω αυτό, διότι πολλές φορές λέμε η Χούντα και η Χούντα, και γιατί έγινε η Χούντα, η οποία τότε είχε πει ότι έκανε τη Χούντα, την έκανε για να μας γλιτώσει από τον κομμουνισμό, ο οποίος κομμουνισμός είχε ιτηθεί το 1949, και η Χούντα έγινε, μου είναι αδιάφορα αν το γνωρίζανε οι Πέτοι ή όχι, έγινε ακριβώς για να καταστραφεί η Κύπρος. Το 1900, θα επαναλάβω αυτό που είπα από χθες στη συνέντευξή μου στον Μπάρη τον Καρβουνόπουλο, ότι το 1967 το Σεπτέμβριο έγινε μια διάσκεψη για Γεσάνικες στην Αλεξανδρούπολη, και ο Γλάφος Κληρίδης, ο μετέπειτα πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, έχει γράψει ένα τετράτομο βιβλίο, δηλαδή τα πεπραγμένα της ζωής του, τα οποία είχε την ευγένεια να μου το παραδώσει ο ίδιος, και γράφει για τη συνάντηση αυτή που έγινε τότε. Είχε πάει ο Κόλλιας, ήταν ο Πρωθυπουργός, ο Παπαδόπουλος και όλοι αυτοί. Ότι ο Ντεμιρέλ, που ήταν τότε Πρωθυπουργός της Τουρκίας, είχε πει, το γράφει στο βιβλίο του ο κύριος Κληρίδης, ότι είναι τόσο ανόητοι αυτοί, μιλώντας για την ελληνική αντιπροσωπεία της Χούντας, που μπορείς να τους πάρεις στη χώρα και να μην το παρονείδεις. Σημειώνω δε ότι μετά από αυτό έγινε η λεγόμενη προβοκάτσια των Τούρκων στην Κοφίνου, και αναγκάστηκε, τρομοκρατημένη από τις απειλές, η Χούντα, και απέσυρε τη μεραρχία την οποία είχε στείλει το 1964 ο Γεώργιος Παπανδρέου, ο παππούς, ο γέρος της Δημοκρατίας, σε συνεννόηση με τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Εγώ είχα πάει από τους πρώτους εθελοντές ως υπολογαγός το 1964, και η Κύπρος με τη μεραρχία ήταν πανίσχυρη, και δεν τολμούσαστε που τότε δεν είχαν και τη δυνατότητα να κάνουν απόβαση οι Τούρκοι. Από τότε λοιπόν άρχισε το ξύλωμα της ιστορίας της Κύπρου. Έγινε κατόπιν το έγκλημα. Είναι ένα θαυμάσιο βιβλίο σας, το συνιστώ και στους ακροατές σας, του Αλέξη Παπαχελά, το οποίο το παρουσίασε πριν 2 χρόνια, το Σκοτεινό Δωμάτιο. Να δείτε, δηλαδή μπορείτε να πάθετε σοκ με τον τρόπο τον οποίο σκέπτονται οι χουντικοί τότε για το θέμα της Κύπρου. Έχει τη σύσκεψη στο Γενικό Επιτελείο, τότε το είχαν ονομάσει η Χουντική Αρχική, θέλανε να αλλάξουν για τις ονομασίες, εν πάση περιπτώσει, που έγινε στις 20 Ιουλίου όταν άρχισε η εισβολή. Είναι για κλάματα αυτό το πράγμα. Μπορείς να πάθει σοκ ακούγοντας. Επειδή αδυνατίζει το σήμα του τηλεφώνου, δεν ξέρω αν ξεφορτίζεται, ελάτε λίγο πιο κοντά στη βάση. Είμαι κοντά, δεν έχω μια χαρή. Θέλω, κύριε Αλευρομάγειρε, αυτό είναι το ένα ζήτημα λοιπόν. Το δεύτερο ζήτημα το θίξατε εσείς δημόσια, με έναν τρόπο που κάποιος τους ξένησε. Είπατε ότι υπάρχει και ένα όριο. Και σε μια εποχή που κάποιοι πανηγυρίζουν ότι πείσαν την Τουρκία να βάλει την αναθεωρητική της ατζέντα στο ράφι, μόνο που πριν αλέκτορ φωνήσει τρεις, ο Ερντογάν και ο Υπουργός Εξωτερικών, ο Χακάν Φιντάν, επανήρθαν μέχρι και τη Θεσσαλονίκη της καρδιάς τους, μας είπαν. Ο αρχηγός του πολεμικού τους ναυτικού δεν είπε μόνο γαλάζια πατρίδα, είπε για νησίδες και βραχονησίδες που δεν είναι ελληνικές και για στρατιωτικοποιήσεις που δεν υπάρχουν. Βγήκατε εμφατικά σε αυτό το κλίμα εσείς και είπατε ότι υπάρχει και ένα όριο και πρέπει να δοθούν καθαρές εξηγήσεις αν έχει αποδυναμωθεί η άμυνα των νησιών. Κύριε Σαχίνη, ευχαριστώ πάρα πολύ που το λέτε, για να το ακούσουν και οι δικοί σας ακροατές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Σαχίνη, από το 1980 και το 1980 ήμουν ταγματάρχης. Δεν ξέρω, υπηρετούσε και στη Σάμο τότε. Και αργότερα, μάλιστα, και το 1984 ξαναπήγα στη Σάμο και ήμουν διοικητής τάγματος και έλεγα στους στρατιώτες αυτό το οποίο είπα προχθές. Έλεγα ότι είμαστε εδώ για να μην είναι οι απέναντι. Και τους είχα πει ότι όπου και αν είσαστε, όποτε και να είσαστε, διότι τότε είχαμε πολύ καλή αντίδραση. Ξέρατε ότι τα νησιά του Αιγαίου στρατικοποιηθήκανε μαζί με την εισβολή στην Κύπρο. Και να μένει η εισηγή της Λοζάνης, λέει αυτά τα οποία λέει περί αστυνομικών δυνάμεων, αλλά κανείς δεν μπορεί να μας εμποδίσει όταν κινδυνεύει
η εδαφική μας ακεραιότητα να κάνουμε το δικαίωμα της άμυνας, το οποίο το λέει και ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, έτσι τυπικά το λέω αυτό από απόψεως δομικής διεθνούς δικαίου, στο άρθρο 51, ότι υπάρχει δικαίωμα στην άμυνα. Το 1976 η Τουρκία έφτιαξε τη λεγόμενη Τετάρτη Στρατεία, και από τότε λέω εγώ ότι είναι παγίδα η Τετάρτη Στρατεία, διότι είναι ένα στρατηγείο συντονιστικό και δεν έχει καμία δύναμη, και διότι οι Τούρκοι όταν θελήσουν να επιτεθούν και στην Ελλάδα θα κάνουν αυτό που κάνανε στην Κύπρο. Θα μπουν στα καράβια και θα επιτεθούν. Επομένως η ύπαρξη Τετάρτης Στρατείας έχει στόχο, το λέω από τότε και το έχουν κάνει πράξη οι Τούρκοι αυτό. Έχει στόχο κάποτε οι Τούρκοι να πούνε εμείς διώχνουμε την Τετάρτη Στρατεία, πρέπει να διώξετε κι εσείς το στρατό, τα στρατεύματα από τα νησιά. Και αυτό το πράγμα το έχουν πει και Έλληνες. Δηλαδή το αργότερα, έχω κάνει και μία επιστολή τότε στην Καθημερινή, την οποία τη δημοσίευσε, ένας δημοσιογράφος, θυμάμαι, καλοπορέτα ίσως, αλλά αγνώντας την ουσία, ένας, δεν θυμάμαι το όνομά του, νομίζω είναι Καρτάλης, στο Βήμα, είχε πει, μα είναι δυνατόν να πάρουμε το στρατό από τα νησιά αφού απέναντι μας έχουμε Τετάρτη Στρατεία? Όταν το άκουσα αυτό, τότε έκανα την επιστολή στην Καθημερινή και είπα ότι η στρατεία είναι εκεί για να μας πούνε κάποτε οι Τούρκοι, εμείς την παίρνουμε, πάρτε και εσείς το στρατό. Αλλά άμα πάρουμε εμείς το στρατό από τα νησιά και γίνει επίθεση, για να πάμε στρατό στα νησιά και για να έχει δυνατότητα άμυνας πρέπει να πέρασει ένας μήνας. Τώρα λοιπόν οι Τούρκοι μας άφησε να εννοηθεί η ιστορία από την εποχή της αρχής του πολέμου με την Ουκρανία, το οποίο είπανε τώρα ότι είναι απόρριτο. Απόρριτο δεν είναι τα εγκλήματα απόρριτα, συγγνώμη. Όταν βλέπουμε ότι υπάρχει, το είπε και ο Περιφερειάρχης ο οποίος επανεξελέγει του Βορείου Αιγαίου, ότι υπάρχει, εγώ δεν είμαι εκεί πέρα, και είπα και στην εκπομπή μου στον Πάρη τον Καρβουνόπουλο ότι έχω και κάποιους ανθρώπους που με θυμούνται εν πάση περιπτώσει στην επιτροπή, τους ρωτάω καμιά φορά και μου λένε μην ανησυχώ. Εντάξει, να τους πιστέψω. Να πιστέψω τον Πρωθυπουργό της χώρας. Αλλά η πράξη δίνει την εντύπωση ότι υπάρχει μια σιωπηρή κατάσταση προς εξομάλυνση. Ποια εξομάλυνση? Την ώρα που έρχεται εδώ ο Τούρκος Πρωθυπουργός με 300 ανθρώπους να κάνει τι? Τη στιγμή που είναι απομονωμένος διεθνώς ο κύριος Ερντογάν, ο κύριος Ερντογάν κάνει πολύ καλά τη δουλειά του για την Τουρκία. Εμείς δεν την κάνουμε καλά. Η Ελλάδα δεν κινδυνεύει από την Τουρκία, κινδυνεύει πρωτίστως από την δική μας ενδοτική πολιτική. Και είπα εκεί ότι όταν το 1996 ήμουν γενικός επιθεωρητής στρατού και πριν αποστρατευτώ πήγα στη στρατιά όπου έχει πάρα πολύ στρατιωτικό προσωπικό και έκανα μια ομιλία και τους είπα και εκεί τα ίδια. Τους είπα όπου και να βρίσκεστε πολίτες, τι θα είστε απόστρατοι, πρέπει να ξεσηκωθείτε αν τυχόν καμία κυβέρνηση που δεν το πιστεύω είχα πει κάνει αυτή την απόπειρα να προστατικοποιήσει τα νησιά. Θα χάσουμε τα νησιά. Και άμα χάσουμε τα νησιά έχουμε χάσει την Ελλάδα. Τελεία και παύλα. Τι να πω δηλαδή άλλο. Μια φωνή αδύνατη είμαι πλέον. Λέτε εσείς αυτά τα οποία λέτε, αλλά ποιος ακούει? Εδώ έχετε ο κύριος Αποστολάκης, ο οποίος είναι εν πάση περιπτώσει σύγχρονος. Είναι μια προσωπικότητα. Δεν μπορεί κανείς να αμφισβητεί την προσωπικότητα του πρώην αρχηγού Γενικού Επιτελείου Ναυτικού, Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας και Υπουργού Εθνικής Άμυνας και να του απαντάνε ότι είναι απόρριτο. Τι είναι απόρριτο? Είναι απόρριτη η ασφάλεια της Ελλάδος? Ο Θεός να φυλάει. Να γίνει και κλεισμένων των θυρών συζήτηση στη Βουλή και να ενημερωθούν οι αρμόδιοι για να κρατήσουν και το απόρριτο. Να μας διώξουν αυτή την ανησυχία. Λέτε λοιπόν ότι είναι εύλογα τα ερωτήματα όταν παίρνεις από εκεί στοιχεία του στρατεύματος? Αυτονόητο. Μάλιστα. Εγώ και ακόμα και τώρα δεν θέλω να το πιστέψω. Αλλά όμως αυτό το κλίμα δεν το έκανα εγώ και αυτοί οι οποίοι λέμε αυτά τα πράγματα. Το έκανε η ίδια η πολιτική ηγεσία. Και έχουμε και σιωπή της αντιπολίτευσης, συγγνώμη. Βεβαίως, καλά το λέτε. Έχουμε σιωπή και της αντιπολίτευσης. Πλην ελαχίστων ερωτημάτων στη Βουλή. Το ΚΚ λέει εκεί πέρα κάτι, αλλά... Θέλω κλείνοντας να σας ρωτήσω, στρατηγέ μου, επειδή είπατε μια φράση κατά τη γνώμη μου κλειδί. Η Τουρκία κάνει τη δουλειά της, είπατε.
δεν είναι το πρόβλημά μου η Τουρκία. Το πρόβλημά μου είναι εδώ, στο εσωτερικό. Ναι, υπάρχει μία... Αισθάνεστε Μπράβο. Ότι μας πάνε σε λύση πακέτο και με επιτροπή αμερικάνικη, γερμανική. Κοιτάξτε να δείτε, έχω την εντύπωση ότι αυτό το οποίο μας λένε στην οικονομία, ότι δεν πρέπει να βάζουμε τα λεφτά σε ένα μέρος, αλλά πρέπει να το σκορπάμε, ότι έχουν στηρίξει όλες τις ελπίδες στην Αμερική. Μα η Αμερική πρόσφατα με τον νέο πρέσβη, ο οποίος είναι και ελληνικής καταγωγής των ΗΠΑ στην Αθήνα, μας είπε βρείτε τα με την Τουρκία. Η Τουρκία είναι μεγάλη χώρα. Ξέρετε, καμιά φορά λέω συγγνώμη για τον πρέσβη, ότι οι Έλληνες της Αμερικής όταν είναι σε δημόσιες θέσεις είναι πιο επικίνδυνοι από τους γνήσιους Αμερικανούς, τους γηγενείς όχι γνήσιους, διότι θέλουν να αποδείξουν ότι είναι πρώτα Αμερικανοί και κατόπιν Έλληνες. Αν είναι δυνατόν να μας λέει της ελληνικής καταγωγής πρέσβης των ΗΠΑ, βρείτε τα με τους Τούρκους. Τι να βρούμε? Να βρούμε δηλαδή αυτά που ζητάνε οι Τούρκοι? Θεός να φυλάει, είναι τόσο απλά αυτά τα πράγματα και είναι και εκνευριστικά να τα επαναλαμβάνουμε. Δημήτρης Αλευρομάγειρος, θέλω να τον ευχαριστήσω για αυτή τη συνομιλία. Πρωί της Πέμπτης. Καλή σας ημέρα, στρατηγέ, να είστε καλά. Ευχαριστώ.